καλησπέρα σου. Σακαροπλάστης ήταν ο πατέρα σου. Είδα πάω σπίτι και τα μάξι μου να πάρω. Ρίξω το παράθυρο και να της κορνάρω. Ή να σηκώσω φίδι και να της πω να πάρει. Είδες κανακότερο, εδώ το είχα παρκάρει. Θα της πω έχεις φωτιά, μ' ανάβεις αν μπορείς. Κι αν δεν έχει θα της πω μ' ανάβεις και χωρίς με συγχωρείς. Μου πάει αυτός ο τρόπος μα είναι ρίσκο. Ρίξα πια και θα μου πει πουθενά, πάντα δεν το βρίσκω. Ή να πω και να της την πέσω κανονικά. Της χωρίσε όλα τα λεφτά και ζω βρετανικά. Μόνικα κανονικά, κάτι πρέπει να διαλέξω. Σπορέα μαθάκια, να στα πετάξω έξω. Χτυπάει η καρδιά μου, μάτια μου. Κάτω απ' τα παπλώματά μου, στα πατώματά μου, στα κρεβάτια μου. Και χτυπάει η καρδιά μου, μάτια μου. Κάτω απ' τα παπλώματά μου, στα πατώματά μου, στα κρεβάτια μου. Καλύτερα να σου πω τα μάτια έξω παρά το όνομα. Πάρε την καρδούλα μου αχρίαστη να σούνε. Να το παίξω κλασικός ψερίχτης και σκληρός. Και να της πω είσαι και πολύ μωρό να ούμε. Λες να το παίξω μάτσος, θα γουστάρει τις στολές. Να το παίξω φυλακόμπιος, φουλές. Πάω να την τρακάρω και μετά το τροχαίο. Θα της πω αχ συγγνώμη, ήταν τυχαίο. Ίσα το ταμπιάκο με το μαλλί μου πούλα.